υπάρχει η μετενσάρκωση, μία ευρύτερα διαδεδομένη θρησκευτική διδασκαλία, τόσο στο παρελθόν όσο και σήμερα, είναι η διδασκαλία της μετενσάρκωσης. Σύμφωνα με αυτή τη διδασκαλία, όταν κάποιος πεθαίνει, η ψυχή του μεταβαίνει σε ένα άλλο σώμα, σε μία νέα προσωπικότητα, όπου ζει μία καινούργια ζωή. Γενικά περί μετενσάρκωσης. Υπάρχουν πολλές εκδοχές αυτής της διδασκαλίας. Μεταξύ των διαφόρων θρησκειών, κυρίως είναι γνωστή η εκδοχή του βουδισμού, που πιστεύει ότι ο τελικός σκοπός της ψυχής είναι να ξεφύγει από αυτόν τον ατέρμονα κύκλο των συνεχών ενσαρκώσεων και να καταλήξει στην Νιρβάνα, δηλαδή στην κατάσταση της ανυπαρξίας. Άλλοι πιστεύουν ότι η μετενσάρκωση συμβαίνει μόνο από άνθρωπο σε άνθρωπο. Μερικοί ότι συμβαίνει μόνο μεταξύ νοημόνων όντων, ανθρώπων δηλαδή, αγγέλων, θεών, και άλλοι ότι συμβαίνει και σε ζώα, ακόμη και σε φυτά ή ορυκτά. Άλλοι πιστεύουν ότι η μετενσάρκωση συμβαίνει μόνο από άνθρωπο σε άνθρωπο. Στη Δύση, η διδασκαλία της μετενσάρκωσης συναντάται κυρίως στα ποικίλα ρεύματα της νέας εποχής. Εδώ εμφανίζεται συνήθως μια πιο δυτικοποιημένη εκδοχή, ότι δηλαδή ο σκοπός της μετενσάρκωσης είναι η πρόοδος και η αναγέννηση σε μια ανώτερη μορφή ζωής και όχι η εξαφάνιση. Οι παραπάνω διδασκαλίες είναι όχι απλώς ξένες, αλλά και εντελώς ασυμβίβαστες με τη χριστιανική διδασκαλία. Η διδασκαλία της μετενσάρκωσης, αν και συναντάται σε ποικίλες μορφές, συνήθως διδάσκει ότι η προσωπικότητα είναι κάτι που μεταβάλλεται από ενσάρκωση σε ενσάρκωση, ακόμα και απορροφάται από μία απρόσωπη θεότητα και εξαφανίζεται σαν σταγόνα στον ωκεανό. Κάτι τέτοιο όμως είναι αντίθετο με τη χριστιανική πίστη, όπου και ο Θεός, αλλά και ο κάθε άνθρωπος, έχει τη δική του προσωπικότητα, η οποία διατηρείται για πάντα και ο καθένας συνεχίζει να αναγνωρίζει τον εαυτό του ως το συγκεκριμένο πρόσωπο. Στον χριστιανισμό, η διδασκαλία της Ανάστασης διδάσκει ότι το πρόσωπο που πέθανε θα λάβει πάλι σώμα, θα ξαναζήσει με τα συγκεκριμένα προσωπικά χαρακτηριστικά που είχε πριν πεθάνει, αναγνωρίζοντας τον εαυτό του. Η αναγκαιότητα της θεωρίας της μετενσάρκωσης. Ας δούμε όμως περιληπτικά μερικά από τα προβλήματα που παρουσιάζει η διδασκαλία της μετενσάρκωσης και ας ξεκινήσουμε από την αναγκαιότητα ανάπτυξης μιας τέτοιας θεωρίας που δεν είναι άλλη από την προσπάθεια εξήγησης του κακού και την ικανοποίηση του ανθρώπου για δικαιοσύνη. Κάθε άνθρωπος στέκεται εκστατικός μπροστά στην αδικία του κόσμου μας. Η ανθρώπινη δυστυχία συμπορεύεται με τη δυστυχία της υπόλοιπης κτήσης και ο καθένας μας έχει δακρύσει μπροστά σε εικόνες δυστυχίας και σε αδικίες. Γιατί λοιπόν όλα αυτά, ποιο το βαθύτερο νόημά του? Επειδή αν υπάρχει μόνο η ζωή που βλέπουμε και ζούμε, τότε όλα είναι άδικα και μάταια. Ποιος θα αποζημιώσει τον κάθε άνθρωπο που πεθαίνει αδικημένο? Ποιος θα ανταποδώσει την αδικία αυτού που, αν και δεν αδίκησε, ζει και πεθαίνει ευτυχισμένος? Τέτοια ερωτήματα φαίνεται να παίρνει μία ρηχή απάντηση με τη διδασκαλία της μετενσάρκωσης για ανθρώπους που ποτέ δεν άκουσαν τη χριστιανική διδασκαλία για την ύπαρξη του κακού. Κατά αυτούς, όταν ο αδικημένος πεθαίνει, η επόμενη μετενσάρκωσή του διέπεται από τον νόμο του κάρμα, που ορίζει ότι σε μία επόμενη μετενσάρκωση ο αδικημένος θα ανταμυφθεί, ενώ αυτός που αδίκησε θα λάβει πίσω την αδικία που έκανε. Ο αδικημένος θα είναι ένα ανώτερο πλάσμα ή ένας ευτυχής άνθρωπος
ενώ αυτός που τον αδίκησε θα είναι ένας ζητιάνος ή ένα κακό και αιμοδιψές ζώο. Έτσι, ικανοποιείται το αίσθημα δικαιοσύνης του ανθρώπου και η δυστυχία δεν φαντάζει τόσο τρομερή. Είναι όμως λογικά όλα αυτά? Ας το ερευνήσουμε λίγο βαθύτερα. Μερικά από τα προβλήματα της πενενσάρκωσης. Σύμφωνα με αυτή τη διδασκαλία, όταν κάποιος αδικείται, αυτό είναι το κάρμα του, επειδή σε κάποια προηγούμενη ζωή ήταν ένας κακός άνθρωπος. Μα τότε δεν υπάρχει αδικία και καλός αδικείται. Πληρώνει αυτό που το άξιζε και ο ανθρώπινος πόνος δεν πρέπει να αντιμετωπίζεται με λύπη, ούτε να γίνονται προσπάθειες για τη βοήθεια του ανθρώπου αυτού. Ο ζητιάνος και ο άρρωστος δεν πρέπει να ελεείται, αλλά αντιθέτως, να κατηγορείται ως υπεύθυνος για την κατάρτιση του, επειδή σε προηγούμενη ζωή ήταν κακός. Ο καθένας θα πρέπει να δέχεται τη μοίρα του αδιαμαρτύρητα, χωρίς προσπάθειες βελτίωσης της ζωής του, επειδή του αξίζει να πληρώνει τις αδικίες μιας άλλης ζωής, που όμως δεν τη θυμάται. Και εδώ υπάρχει άλλη μια συνέπεια της διδασκαλίας της μετενσάρκωσης. Εφόσον κάποιος δεν θυμάται την προηγούμενη ζωή του, γιατί να τιμωρείται? Ποιος ο λόγος? Είναι σαν να δέρνεις το παιδί σου και να μην ξέρει το λόγο. Να του λες μόνο ότι είναι κακό παιδί και να μην ξέρει σε τι έφταξε. Η τιμωρία έχει νόημα μόνο στα πλαίσια της αναμόρφωσης και όχι για την απλή ανταπόδοση. Αν το κάρμα απλά ανταποδίδει, τότε δεν είναι ένας δίκαιος, αλλά ένας εκδικητικός νόμος. Η ανταπόδοση του κάρμα θα είχε νόημα μόνο στην περίπτωση που ο καθένας θα τιμόταν τις προηγούμενες ζωές του και θα ήξερε γιατί τιμωρείται, ώστε να μην το επαναλάβει. Μα και έτσι ακόμη, ο άνθρωπος θα είναι προσεκτικός, ώστε να εξελιχθεί σε ανώτερες μετενσαρκώσεις, ώσπου να αποκτήσει η ψυχή του εμπειρίες και να γίνει ένα με τη θεότητα, ίσως μας πει κάποιος. Παραμένουν όμως πολλά αναπάντητα ερωτήματα, όπως: εντάξει ο άνθρωπος, όταν όμως ένας κακός μετενσαρκώνεται σε ένα κακό ζώο, τότε πώς θα ανεβεί σε ανώτερες μετενσαρκώσεις? Το κακό ζώο δεν θα μετενσαρκωθεί με τη σειρά του σε κάτι χειρότερο? Και ας πούμε ότι πράγματι όλα τα όντα είναι τμήματα του παντογνώστη Θεού, όπως λέει η ανατολική φιλοσοφία. Εάν λοιπόν αυτό το «ον» είναι παντογνώστης, τότε γιατί χρειαζόταν να μοιραστεί σε τόσα κομμάτια ώστε να αποκτήσουν εμπειρίες και να τις επιστρέψουν σε αυτόν? Εφόσον τα ξέρει όλα, τι χρειάζεται τις εμπειρίες? Εάν τα όντα δεν παραμένουν ξεχωριστά πρόσωπα, αλλά χάνουν τις προσωπικότητές τους, τελικά σε τι εξυπηρετεί όλη αυτή η ταλαιπωρία τόσων ενσαρκώσεων για να επιστρέψουν στο τίποτα της Νιρβάνα? Και αν το απόλυτο ένα από το οποίο υποτίθεται ότι προήλθαν όλα τα όντα είναι όντως ο ύψιστος βαθμός εξέλιξης, τότε από πού προήλθαν τα κακά όντα? Θα έπρεπε να προέλθουν από κάτι κακό. Κάτι με τόσο υψηλό βαθμό εξέλιξης δεν είναι δυνατόν να κακοποιεί. Και τα μικρόβια και τα σκουλίκια από πού προήλθαν? Γιατί δεν είναι δυνατόν να πεις ότι ένα σκουλίκι έχει καλή κακή ψυχή? Από πού μετενσαρκώθηκαν αυτά και βάσει ποιων καλών πράξεων θα προοδεύσουν? Τέλος, εφόσον το κάρμα είναι αυτό που οδηγεί κάποιον στο να μετενσαρκωθεί σε κάτι καλό ή κακό, τότε το ίδιο το κάρμα είναι ο πραγματικός φταίχτης της αδικίας στον κόσμο. Τότε το κάρμα φταίει για τα όσα παθαίνει κάποιος, αν και όχι αυτός που τον αδίκησε, μια και τόσο αδικούμενος όσο και ο αδικών είναι απλώς ηθοποιή μιας προκαθορισμένης παράστασης βάσει κάποιων ηθικών νόμων. Έτσι το κάρμα ανάγεται στον ύψιστο ρυθμισή του σύμπαντος,
ανώτερο ακόμη και από το απόλυτο ένα, το οποίο είναι υποχρεωμένο να συντίθεται ή να αποσυντίθεται σε άλλα όντα βάσει του νόμου του κάρμα. Μα τότε, αν το κάρμα είναι η ύψιστη δύναμη και αιτία στο σύμπαν, τότε αυτό είναι δημιουργός και πρέπει να είναι κατά ανάγκη νοήμων και δίκαιος, και όχι μια τυφλή δύναμη, ο άτυχος φταίχτης όλων των δεινών. Τότε το απόλυτο ένα δεν είναι ούτε παντογνώστης, ούτε η πρώτη αιτία, και υπόκειται σε περιορισμούς ή μεταβολές λόγω του νόμου του κάρμα, και δεν μπορεί να είναι έξω από το χώρο και το χρόνο, και συνεπώς δεν είναι άκτιστο όπως υποτίθεται ότι είναι. Εναλλακτικές ερμηνείες των αναδρομών. Μα αν όλα αυτά είναι λάθος, πώς μπορούν να εξηγηθούν οι αναδρομές σε άλλες ζωές που γίνονται με τη βοήθεια του υπνοτισμού? Πράγματι, πολλοί πιστεύουν στην μετεσάρκωση όχι για τη φιλοσοφική της αρτιότητα, αλλά επειδή παρακολούθησαν μια τέτοια αναδρομή ή επειδή έμαθαν για κάποιον που θυμήθηκε γεγονότα από τη ζωή κάποιου άλλου χωρίς ποτέ να τα έχει ζήσει ή να τον έχει γνωρίσει. Όταν όμως υπάρχει εναλλακτική απάντηση για τη λειτουργία ενός φαινομένου, είναι λάθος να αποδεχόμαστε μια θεωρία όπως της μετενσάρκωσης που περιέχει τόσες αντιφάσεις. Ας δούμε τρεις τέτοιες εναλλακτικές εξηγήσεις. Η πρώτη είναι ότι υπάρχει κάποιος ψυχικός δεσμός μεταξύ των ανθρώπων, μια και ανήκουν στην ίδια φύση. Έτσι κάτω από κάποιες καταστάσεις όπως ο υπνοτισμός, μπορεί ένας άνθρωπος να αντλεί μνήμες από τη ζωή κάποιου άλλου και να τις θυμάται ως δικές του, χωρίς αυτό να σημαίνει κατά ανάγκη ότι είχε ζήσει ο ίδιος αυτά τα γεγονότα σε μια άλλη ζωή. Η δεύτερη είναι ότι στο σύμπαν μας υπάρχουν και άλλες διαστάσεις, οι οποίες δεν γίνονται αντιληπτές. Έτσι, πάλι κάτω από κάποιες καταστάσεις, μπορεί ένας να έχει τη δυνατότητα να δει συμβάντα και γεγονότα άλλων σημείων του χώρου και του χρόνου, πράγμα που εκλαμβάνεται ότι τα γεγονότα τα έζησε ο ίδιος. Η τρίτη τέλος και πιθανότερη είναι ότι πνευματικά όντα που έχουν συμφέρον να διαδοθεί η διδασκαλία της μετενσάρκωσης υποβάλλουν στον υπνοτιζόμενο εντυπώσεις από πράγματα που συνέβησαν σε κάποιον άλλον σε άλλες εποχές για να πείσουν τους βλέποντες ότι η μετενσάρκωση υπάρχει. Τουλάχιστον κάποιοι από εμάς που παρακολουθήσαμε τέτοιου είδους αναδρομές αυτή την εντύπωση σχηματίσαμε από τα όσα έλεγε ο υπνοτιζόμενος για κάποιον που ερχόταν σε αυτόν. Αλλά για όσους θέλουν να πιστεύουν από εμπειρίες, θυμίζουμε τις αμέτρητες εμπειρίες χριστιανών όταν είχαν επαφή με πεθαμένα πρόσωπα που αναγνώριζαν τον εαυτό τους ή ακόμα και με τον ίδιο τον ζώντα Ιησού Χριστό και που τους διαβεβαίωσαν για την πραγματικότητα της Ανάστασης και για το λάθος της μετενσάρκωσης. Το πρόβλημα του κακού, μετά από την περίληψη των προβλημάτων αυτής της εσφαλμένης θεωρίας, ας δούμε με λίγα λόγια την χριστιανική άποψη για το πρόβλημα του κακού και πως αυτό λύνεται χωρίς προβλήματα στα πλαίσια του χριστιανισμού. Το κακό είναι αιτία των δικών μας επιλογών ως ελευθέρων πλασμάτων. Φυσικά δεν τελειώνουν όλα σε αυτή την άδικη ζωή. Οι σημερινές αδικίες θα δικαιωθούν όταν στην Ανάσταση ο καθένας θα λάβει κατά την δικαιοκρισία του Θεού το σώμα που του αξίζει, σύμφωνα με το πώς έζησε στη ζωή του, και θα είναι ο καθένας ξεχωριστό πρόσωπο και θα θυμάται καλά τι έχει κάνει. Τότε στην Ανάσταση το κάθε πρόσωπο θα συνεχίσει να υπάρχει ως πρόσωπο σε μια κοινωνία αγάπης μεταξύ προσώπων, σε ενότητα με τον προσωπικό παντοδύναμο Θεό
του σύμπαντος και όχι ως απρόσωπη σταγόνα σε κάποια απρόσωπη νιρβάνα. Συνιστούμε το εξαίρετο βιβλίο του πατέρα Αντωνίου Αλυβιζόπουλου «Μετενσάρκωση ή Ανάσταση και το πρόβλημα του κακού». Ερωτήσεις για την μετενσάρκωση. Πού και πώς αναπτύχθηκε αυτή η πίστη? Η μετενσάρκωση είναι μια αρχαία θρησκευτική και φιλοσοφική διδασκαλία. Σήμερα επιβιώνει κυρίως ως κεντρικό δόγμα στον Ινδουισμό και τον Βουδισμό. Στην Ινδία, όταν έφτασαν οι Ινδοευρωπαίοι, βρήκαν τους πρώην κατοίκους και τους υποδούλωσαν. Οι κατακτητές, για να δικαιολογήσουν τη δική τους κυρίαρχη θέση, ανέπτυξαν τη θεωρία της μετενσάρκωσης. Έλεγχαν τους υπόδουλους. Ζήστε ήσυχα, υπάκουα και ταπεινά και στην επόμενη ζωή θα ανεβείτε κοινωνικά. Προσέξτε, αν είστε άτακτοι και κακοί, θα κατεβείτε πιο χαμηλά, μέχρι και στο επίπεδο των ζώων και των φυτών. Εδραιώθηκε αυτή η διδασκαλία στην Ινδία από τότε μέχρι σήμερα. Οι εξαθλιωμένοι Ινδοί, που είναι η μεγάλη πλειοψηφία της χώρας, δέχονται μυρολατρικά την κακομοιριά τους και δεν έχουν κάνει ποτέ κάποια κοινωνική επανάσταση. Φταίγαμε, λέμε, στην προηγούμενη ζωή μας και τώρα με τη φτώχεια και τη δυστυχία ξεπληρώνουμε. Τη διδασκαλία της μετενσάρκωσης σε διάφορες παραλλαγές της την πιστεύουν οι πανάπτυκτες φυλές της Αφρικής, της Αυστραλίας, της Ανατολικής Ασίας και όλης της Αμερικής. Στις αναπτυγμένες κοινωνίες τη μετενσάρκωση την πρεσβεύουν διάφορες γκουρουιστικές ομάδες και τα παραθρησκευτικά κινήματα της θεοσοφίας και του αποκριτισμού. Τι διδάσκει η μετενσάρκωση? Σύμφωνα με τη μετενσάρκωση, οι ψυχές όταν με το θάνατο φεύγουν από το σώμα τους, εισέρχονται στην σάρκα, μετενσάρκωση, κάποιου νεογέννητου ανθρώπου ή ζώου ή φυτού. Στο νέο σώμα, η ψυχή ζει ανάλογα με την προηγούμενη ζωή της και προχωρεί στον εξαρτησμό και στην τελειοποίησή της. Το που θα πάει η ψυχή όταν ενσαρκώνεται δεν προσδιορίζεται από κανένα θεό, αλλά από το απρόσωπο κοσμικό νόμο του Ντάρμα. Το δυναμικό της προηγούμενης ζωής που προσδιορίζει την επόμενη ζωή το λένε κάρμα. Αν στην προηγούμενη ζωή ήταν κάποιος εγκληματίας, θα ενσαρκωθεί σε ένα ζώο για να πληρώσει με τη δύσκολη ζωή του τις προηγούμενες αμαρτίες. Αν ήταν καλός άνθρωπος, θα γεννηθεί σε ανώτερο κοινωνικό επίπεδο για να ετοιμαστεί και στο τέλος να εισέλθει μόνο η ψυχή του στο θείο. Αν ήταν καλός άνθρωπος, θα γεννηθεί σε ανώτερο κοινωνικό επίπεδο για να ετοιμαστεί και στο τέλος θα εισέλθει μόνο η ψυχή του στο θείο, στο μπράχμα, όπως το λένε. Στο μπράχμα εισερχόμενος ο άνθρωπος χάνεται ως πρόσωπο, όπως χάνεται το γλυκό νερό του ποταμού καθώς εισέρχεται στην αλμυρή θάλασσα. Αν όμως δεν τελειοποιηθεί, θα κατέβει τη σκάλα ανάλογα των αμαρτιών. Οι μετενσαρκώσεις λέγονται σαμσάρα. Για να ξεφύγει κανείς από τις μετενσαρκώσεις, πρέπει να βρει ένα δάσκαλο, ένα γκουρού. Εκεί θα βοηθηθεί, θα φωτιστεί και θα τελειοποιηθεί. Λόγω της μετενσάρκωσης, οι Ινδοί δεν αποδίδουν τιμή στο νεκρό σώμα και το καίνε. Η εισαγωγή της μετενσάρκωσης στην Ευρώπη και την Αμερική λένε ότι στόχος δεν είναι η έξοδος από τη ζωή αυτή και η είσοδος στον πράγμα, αλλά η εκπλήρωση ανεκπλήρωτων επίγειων επιθυμιών. Οι ανεκπλήρωτες επιθυμίες δεν αναφέρονται μόνο στους τομείς της πνευματικής εξέλιξης, αλλά και σε καταναλωτικά αγαθά. Σύμφωνα με τη μετενσάρκωση, οι ψυχές
όταν με το θάνατο φεύγουν από το σώμα τους, εισέρχονται στην σάρκα, με την σάρκωση κάποιου νεογέννητου ανθρώπου ή ζώου ή φυτού. Τι λέει η Εκκλησία για την μετενσάρκωση? Τη θεωρεί ανθρώπινο επινόημα. Πουθενά ο Χριστός δεν δίδαξε κάτι τέτοιο, αλλά το αντίθετο, σε μια διδασκαλία του είπε: «Έρχεται ώρα κατά την οποία όλοι όσοι βρίσκονται στα μνήματα θα ακούσουν τη φωνή αυτού του Υιού του Θεού και θα βγουν αναστημένοι οι καλοί για την παραδείσια ζωή και οι κακοί για την καταδίκη της κόλασης». Ιωάννου 5:28-29. Εδώ βλέπουμε καθαρά ότι θα αναστηθούν όλοι και θα κριθούν. Δεν θα περάσουν από μετενσαρκώσεις τελειοποίησης. Και αλλού, όπου ο Χριστός διδάσκει για την κρίση, εξυπονοείται μία ζωή. Ματθαίου 25:31-46. «Για τις καλοσύνες της ζωής σου, λέει ο Χριστός, θα λάβεις ανταπόδοση στην κοινή Ανάσταση». Λουκά 14:14. «Και όχι σε επόμενη επίγεια ζωή». Αν η μετενσάρκωση ήταν εκ Θεού, ο Χριστός δεν θα ανέστηνε τον Λάζαρο, την κόρη του Ιαΐρου και τον γιο της χείρας της Ναΐν. Για παρηγοριά θα έλεγε στους συγγενείς των νεκρών: «Μη στεναχωριέστε, ο αδελφός σας ή τα παιδιά σας κάπου σύντομα θα ξαναγεννηθούν ή θα εισέλθουν στη θεότητα». Επίσης, αν ίσχυε η μετενσάρκωση, ο Χριστός μετά το σταυρικό του θάνατο δεν θα έβρισκε κανέναν στον Άδη, όλοι θα ήταν στη γη, σε άλλο σώμα. Όμως, ο Χριστός κήρυξε στον Άδη. 1 Πέτρου 3:19. «Και με την Ανάστασή του αναστήθηκαν πολλοί». Ματθαίου 27:52-53. Ο Απόστολος Παύλος γράφει στους Κορινθίους για την Ανάσταση των νεκρών και λέει ότι το φθαρτό σώμα θα γίνει άφθαρτο και αθάνατο. Α Κορινθίους 15:53-54. Σε άλλη επιστολή του ο ίδιος Απόστολος γράφει: «Επιφυλάσσεται στον άνθρωπο μία φορά να πεθάνει και μετά από αυτό θα ακολουθήσει η κρίση». Εβραίους 9:27. Βλέπουμε πως ο Απόστολος υποστηρίζει την Ανάσταση και αυθαρτοποίηση του σώματος και τον ένα και μοναδικό θάνατο, και όχι το άχρηστο σώμα και τους πολλούς θανάτους της θεωρίας της μετενσάρκωσης. Η δίθεν τελειοποίηση που προσφέρουν οι συνεχείς μετενσαρκώσεις σχετικοποιούν τη θυσία του Χριστού και τη σωτηρία που πρόσφερε. Αφού τελικά σωζόμαστε με τις επαναλαμβανόμενες μετενσαρκώσεις, άσκοπα σταυρώθηκε ο Χριστός. Δηλαδή εδώ έχουμε μία εντελώς αντίχριστη διδασκαλία. Στον Νικόδημο, τον κρυφό μαθητή του, ο Χριστός είπε ότι κάποιος σώζεται με την πνευματική αναγέννηση της βαπτίσεως, Ιωάννου 3:1-5, και όχι με τις διαδοχικές μεταβάσεις από σώμα σε σώμα. Στους Σαδουκαίους, που αμφισβητούσαν την Ανάσταση, ο Χριστός υπέβαλε την ερώτηση: «Δεν διαβάσετε το λόγο του Θεού στον Μωυσή? Εγώ είμαι ο Θεός Αβραάμ και ο Θεός Ισαάκ και ο Θεός Ιακώβ». Και συνεχίζει ο Χριστός: «Ο Θεός δεν είναι Θεός νεκρών, αλλά ζωντανών». Ματθαίου 22:31-32. Οι πατριάρχες της Παλαιάς Διαθήκης, ενώ είχαν πεθάνει προπολού, ήταν ζωντανοί και όχι νεκροί. Είναι ζωντανοί ως ψυχές και όχι μετενσαρκωμένοι σε άλλα ανθρώπινα σώματα, με άλλα ονόματα. Ο Χριστός, στην παραβολή του πλούσιου και του φτωχού Λαζάρου, παρουσίασε τον Αβραάμ στον Παράδεισο. Λουκά 16:23. Η θέση της μετενσάρκωσης, ότι δηλαδή ο άνθρωπος, μετά από αλλοπάλληλες μετενσαρκώσεις τελειοποιείται, δημιουργεί την ψευδαίσθηση ότι όλοι στο μέλλον θα σωθούν. Έτσι, με την ελπίδα ότι στις επόμενες ζωές θα ξεπληρώσουν το κακό που κάνουν τώρα και κάποτε θα φτάσουν στη θεότητα, πολλοί θα ζούσαν καθησυχασμένοι για τον αμαρτωλό τρόπο ζωής τους. Είναι εύκολο να πει κανείς:
Ας ζήσω σήμερα τη χαρά της αμαρτίας και ας ξεπληρώσω στην επόμενη ζωή. Η θέση της μετενσάρκωσης, ότι δηλαδή η ψυχή του τελειοποιημένου ανθρώπου εισέρχεται στον πράγμα και χάνεται ως πρόσωπο, έρχεται σε αντίθεση με την πίστη της Εκκλησίας για την κοινή ανάσταση των νεκρών και την αιώνια ύπαρξη των ανθρώπων ως ιδιαίτερων ψυχοσωματικών προσώπων. Μία από τις αιρετικές απόψεις των οργιανιστών που καταδίκασε η Πέμπτη Οικουμενική Σύνοδος το 553 μετά Χριστόν, ήταν και η παραδοχή της προύπαρξης της ψυχής πριν από τη δημιουργία του σώματος κατά την κοίηση. Αυτή η αιρετική άποψη υποκρύπτει τη μετενσάρκωση. Υποκρύπτεται στην Αγία Γραφή η μετενσάρκωση. Μερικοί υποστηρικτές της μετενσάρκωσης στηρίζονται αυθαίρετα στα λόγια του Ηρώδη όταν έμαθε για τον Χριστό και είπε ότι αναστήθηκε ο Ιωάννης ο Βαπτιστής, Ματθαίου 14:1-2. Την ίδια γνώμη είχαν και άλλοι άνθρωποι σύμφωνα με τα λόγια των μαθητών του Χριστού όταν ο Χριστός τους ρώτησε για ποιον τον νομίζουν οι άνθρωποι. Άλλοι τον νόμιζαν ως τον Ηλία και άλλοι ως τον Ιερεμία και άλλοι ως ένα άλλο προφήτη, Ματθαίου 16:13-15. Πίσω από τα κείμενα αυτά δεν φαίνεται ότι εξυπονοείται η μετενσάρκωση, αλλά η Ανάσταση ή ο ερχομός του Ηλία που ανέβηκε με το σώμα στους ουρανούς. Εξάλλου, ο Ιωάννης ο Βαπτιστής και ο Χριστός ζούσαν ταυτόχρονα. Δεν είχε πεθάνει ο πρόδρομος πριν γεννηθεί ο Χριστός για να μετενσαρκωθεί. Για τον Ηλία υπήρχε η εντύπωση στους Φαρισαίους ότι πριν από το ερχομό του Μεσσία θα έρθει πρώτα ο Ηλίας, Ματθαίου 17:10, υπέθεταν ότι ο Χριστός ήταν ο Ηλίας ως πρόδρομος του Μεσσία. Όταν οι μαθητές τον ρώτησαν να τους μιλήσει για τη γνώμη των Φαρισαίων, τους είπε ότι ο Ηλίας ήρθε και κατάλαβαν οι μαθητές ότι εννοούσε τον πρόδρομο, Ματθαίου 17:11-13. Και άλλη φορά ο Χριστός ταύτισε τον Ηλία με τον πρόδρομο, Ματθαίου 11:14. Ο προφήτης Μαλαχίας 4:3-5 γράφει για τον ερχομό του Ηλία πριν τη μέρα της παγκόσμιας κρίσης και όχι πριν τον Μεσσία όπως νόμιζαν οι Φαρισαίοι. Ο πρόδρομος κατά τον Χριστό ήλθε με το χάρισμα του Πνεύματος και τη δύναμη του προφήτου Ηλία και όχι ότι ήταν ο ίδιος ο Ηλίας. Αυτό το στηρίζουμε στα λόγια του Αγγέλου στον ναό των Ιεροσολύμων προς τον Ζαχαρία, τον πατέρα του Ιωάννου του Προδρόμου. Λουκά 1:17. Ο άγγελος εξέφρασε το σχέδιο του Θεού. Όντως ο πρόδρομος έφερε μετάνοια σε πολλούς Ιουδαίους και αποκατάσταση των σχέσεων γονέων και παιδιών. Ο Ηλίας που θα έρθει πριν τη Δευτέρα Παρουσία του Χριστού θα βοηθήσει να επιστρέψουν οι Εβραίοι της εποχής εκείνης στο σωστό δρόμο και να συμφιλειωθούν με τους προγόνους τους, πατριάρχες και προφήτες που είναι κοντά στο Θεό. Όταν τον πρόδρομο τον ρώτησαν οι απεσταλμένοι των Φαρισαίων τι είναι, ο πρόδρομος ομολόγησε ότι δεν είναι ο Χριστός. Τον ρώτησαν πάλι, ο Ηλίας είσαι, και αποκρίθηκε όχι. Τον ξαναρώτησαν, ο προφήτης είσαι, και αυτός πάλι το αρνήθηκε. Ιωάννου 1:19-21. Αρνήθηκε ότι είναι ο Ηλίας και όχι ότι δεν έχει το προφητικό χάρισμα του Ηλία. Στη μεταμόρφωση του Χριστού, ενώ είχε ήδη πεθάνει ο πρόδρομος, εμφανίστηκε ο Ηλίας ο ίδιος και όχι ως πρόδρομος. Αν είχε έρθει ο Ηλίας μέσα στο σώμα του προδρόμου, τότε πρέπει να είχε δύο σώματα, ένα στον ουρανό του Ηλία και ένα στη γη του προδρόμου. Πράγμα εντελώς παράλογο. Εάν ίσχυε η μετενσάρκωση, δεν δικαιολογείται η ενσώματη άνοδος του Ηλία στον ουράνιο κόσμο, αφού το σώμα δεν έχει καμία αξία και ούτε η εμφάνισή του στη μεταμόρφωση
αφού ο στέλιος έπρεπε να είχε χαθεί μέσα στο θείο. Επίσης ο Μωυσής, πώς εμφανίστηκε ο ίδιος, δεν είχε μετενσαρκωθεί στο διάστημα των 1250 ετών που μεσολάβησαν από το θάνατό του ως την εποχή του Χριστού. Κάποιοι άλλοι οπαδοί της μετενσάρκωσης στηρίζονται στη θεραπεία του εκγενετής τυφλού. Πριν τον θεραπεύσει ο Χριστός, τον ρώτησαν οι μαθητές του, ποιος αμάρτησε για να γεννηθεί τυφλός, αυτός ή οι γονείς του, και συμπεραίνουν απλοϊκά οι οπαδοί της μετενσάρκωσης. Για να ρωτάνε αν αμάρτησε αυτός, υπονοούσαν στην προηγούμενη ζωή γιατί γεννήθηκε τυφλός. Αυτό το ρώτησαν οι μαθητές, όχι γιατί πίστευαν στη μετενσάρκωση, αλλά υπήρχε η γενική εντύπωση πως ό,τι κακό συμβαίνει στη ζωή των ανθρώπων οφείλεται σε αμαρτίες. Ας θυμηθούμε τον Ιώβ, που οι φίλοι του έλεγαν ότι αμάρτησε και τιμωρείται, ενώ η δυστυχία ήταν μια δοκιμασία της πίστης Θεός του προς το Θεό. Εξάλλου, αν ο Χριστός δεχόταν τη μετενσάρκωση, δεν θα θεράπευε τον τυφλό, αλλά θα τον άφηνε έτσι, για να ξεχρεώσει τώρα το χρέος των αμαρτιών της προηγούμενης ζωής του και στην επόμενη να γεννηθεί σε καλύτερη κατάσταση. Δικαίωμα των οπαδών της μετενσάρκωσης να πιστεύουν ό,τι θέλουν. Δεν επιτρέπεται όμως να παραποιούν την Αγία Γραφή για να στηρίξουν τη θεωρία τους. Η Αγία Γραφή σε κάθε σημείο της αναιρεί την μετενσάρκωση. Με την κοινή λογική, πώς μπορούμε να δούμε την θεωρία της μετενσάρκωσης? Στη θεωρία της μετενσάρκωσης υπάρχουν πολλά λογικά κενά. Πρώτον, ποιος προσδιορίζει την ποσότητα και ποιότητα του κάρμα για να οδηγηθεί η ψυχή στην ανάλογη κατάσταση? Αυτό το κάρμα έχει στοιχεία ενός Θεού. Θεό προσωπικό στο βουδισμό δεν δέχονται. Θεοποιείται η φύση γενικά. Πίσω από αυτή την αφηρημένη ύπαρξη ή δύναμη ενοχοποιούν το άτομο για τη φτώχεια του, τις αρρώστιες του και τα ψυχικά ή σωματικά του ελαττώματα. Αυτός ο νόμος της εκδίπλωσης του κάρμα καταπιέζει τον άνθρωπο να δεχθεί την κατάσταση της ζωής του και να μην προσπαθήσει να ξεφύγει. Δεύτερον, όλοι οι άνθρωποι στη ζωή τους έχουν προβλήματα. Επομένως, έχουν αμαρτήσει στις προηγούμενες ζωές. Κανένας όμως δεν θυμάται τα σφάλματα αυτά για να προσπαθήσει να μην τα ξανακάνει. Μα στη ζωή ο καθένας δεν περνάει πειρασμούς για να πέσει σε κάθε είδους αμαρτία. Αφού σε κάθε ζωή χρειάζεται να αγωνίζομαι για το πολύπλευρο καλό, τότε γιατί να ξαναγεννιέμαι και να αρχίζω από την αρχή? Δεν υπάρχει ενδεχόμενο ένας που στην προηγούμενη ζωή του ήταν σε ένα τομέα καλός, στην τωρινή ζωή του να αμαρτήσει? Πόσοι καλοί άνθρωποι κάποια στιγμή στη ζωή τους δεν χαλάνε και γίνονται εγκληματίες? Πόσες δυσκολίες της ζωής μας δεν προέρχονται από τις τωρινές αμαρτίες μας και ο Θεός τις επιτρέπει για να μας οδηγήσει στη μετάνοια? Γιατί δεν λειτουργεί το κάρμα, γιατί να λειτουργεί το κάρμα από ζωή σε ζωή και όχι από ηλικία σε ηλικία? Στη δυσκολία κανείς αναλογίζεται μήπως έκανε κάποιο σφάλμα στο παρελθόν και ο Θεός δεν τον προστάτευσε σε αυτόν τον τομέα. Πολλές δυσκολίες στη ζωή μας λειτουργούν αφυπνιστικά στην αναζήτηση του Θεού και γίνονται τελικά ευεργεσίες. Επίσης, οι δυσκολίες οριμάζουν τον άνθρωπο στην υπομονή και στην αγάπη. Τρίτον, τα μωρά που πεθαίνουν, ποιο κάρμα εκπληρώνουν με τον πρόωρο θάνατό τους? Αυτά ούτε αμύθηκαν ούτε τιμωρήθηκαν για να διορθωθούν. Δεν πρόλαβαν. Πώς θα ζήσουν στην επόμενη ζωή? Μεταφέρουν το κάρμα και από άλλες ζωές? Τέταρτον, έχουν όλα τα ζώα ψυχή? Σίγουρα δεν υπήρξαν όλα άνθρωποι που τιμωρήθηκαν από το κάρμα τους, γιατί τα ζώα είναι πάμπολα. Πώς θα διακρίνουμε τα ζώα που προήλθαν από ανθρώπους? Υπάρχει στο λύκο κανένα γνώρισμα που να μας φανερώνει ότι κάποτε υπήρξε άνθρωπος? Ή τι πρέπει να κάνει ο λύκος για να επανέλθει στην ανθρωπότητα? Μήπως η ζωώδη ζωή του
ασυναίσθητα τον απαλλάσσει από τις ενοχές του κάρμα. Πέμπτον, οι πρώτοι άνθρωποι πώς βρέθηκαν στη γη? Τους δημιούργησε το θείο, τον Μπράχμα? Σήμερα αυξάνεται ραγδαία ο πληθυσμός της γης. Οι νέες ψυχές δημιουργούνται από τον Θεό. Δεν μπορεί ο Θεός να δημιουργεί κάθε στιγμή τις νέες ψυχές όπως δημιούργησε και τις πρώτες. Έκτο, στις μετενσαρκώσεις κάποιοι βελτιώνονται και κάποιοι χειροτερεύουν. Αυτό οφείλεται στην ελευθερία του καθενός. Ζεις σωστά, θα αμυφθείς στην επόμενη ζωή. Ζεις αμαρτωλά, θα τιμωρηθείς. Γιατί σε μία και μόνο ζωή, να μην είναι δυνατή η σωτηρία ή η απώλεια, χρειάζεται να ταλαιπωρείται ο καθένας στα σκαμπανεβάσματα των μετενσαρκώσεων. Προφανώς, με τη μετενσάρκωση καταργείται η κόλαση, γιατί κάποτε όλοι σώζονται. Έβδομο. Όταν βοηθάς ένα τυφλό να πάει σπίτι του, έναν ανάπηρο να αλλάξει τα ρούχα του, ένα φτωχό να φάει, έναν που πνίγεται να σωθεί, κατά τη μετενσάρκωση του κάνεις κακό. Γίνεται αυτό γιατί δεν τον αφήνεις να τιμωρηθεί εκπληρώνοντας το κάρμα του, ώστε στην επόμενη ζωή να ζήσει καλύτερα. Ο φιλάνθρωπος, υπάρχει φόβος για αυτό που έκανε να συσσόρευσε αρνητικό κάρμα και να πληρώσει στην επόμενη ζωή. Μήπως αυτή την οτροπία στηρίζεται η φτώχεια και η εξαθλίωση των εκατοντάδων εκατομμυρίων Ινδών? 8. Όταν κάποιος γεννηθεί με κάποια ασθένεια ή ένα σωματικό ελάττωμα, προφανώς πληρώνει αμαρτίες από την προηγούμενη ζωή. Αυτός δεν είναι σωστό να πάει στους γιατρούς να θεραπευτεί. Πρέπει να δεχτεί το πρόβλημά του μέσω καθάρσεως και να συμφιλειωθεί με αυτό. Μήπως έτσι αχρηστεύουμε την ιατρική επιστήμη και την έρευνα να εξαλειφθούν οι κληρονομικές ασθένειες? 9. Ένας με αρνητικό κάρμα γεννιέται σε χαμηλό κοινωνικό επίπεδο. Εκεί τον εκμεταλλεύονται ή των ανωτέρων καστών. Δεν τον αφήνουν να παντρευτεί άτομο ανώτερης τάξης, ούτε να χρησιμοποιήσει τόπους και μέσα επιβίωσης των ανώτερων καστών. Αυτή η σκληρότητα και η ασπλαχνία των ανωτέρων συσσωρεύει σε αυτούς αρνητικό κάρμα. Μήπως έχουμε συσήφια πορεία όπου κάποιος ενώ ανεβαίνει με τις μετενσαρκώσεις έρχεται στιγμή που από το σύστημα των καστών πάλι θα ξαναπέσει? Τα θολά νερά του κάρμα αποκοιμίζουν τους οπαδούς του ή τους δημιουργούν ψεύτικες ενοχές βλαπτικές για την ψυχολογία του. Κάποιου νεογέννητου ανθρώπου ή ζώου ή φυτού. Στο νέο σώμα η ψυχή ζει ανάλογα με την προηγούμενη ζωή της και προχωρεί στον εξαρνησμό και στην τελειοποίησή της. Το που θα πάει η ψυχή όταν ενσαρκώνεται δεν προσδιορίζεται από κανένα θεό αλλά από το απρόσωπο κοσμικό νόμο του Ντάρμα. Το δυναμικό της προηγούμενης ζωής που προσδιορίζει την επόμενη ζωή το λένε κάρμα. Αν στην προηγούμενη ζωή ήταν κάποιος εγκληματίας, θα ενσαρκωθεί σε ένα ζώο για να πληρώσει με τη δύσκολη ζωή του τις προηγούμενες αμαρτίες. Αν ήταν καλός άνθρωπος, θα γεννηθεί σε ανώτερο κοινωνικό επίπεδο για να ετοιμαστεί και στο τέλος να εισέλθει μόνο η ψυχή του στο θείο. Αν ήταν καλός άνθρωπος, θα γεννηθεί σε ανώτερο κοινωνικό επίπεδο για να ετοιμαστεί και στο τέλος θα εισέλθει μόνο η ψυχή του στο θείο, στο Μπράχμα, όπως το λένε. Στο Μπράχμα εισερχόμενος ο άνθρωπος
χάνεται ως πρόσωπο, όπως χάνεται το γλυκό νερό του ποταμού, καθώς εισέρχεται στην αλμυρή θάλασσα. Αν όμως δεν τελειοποιηθεί, θα κατέβει τη σκάλα ανάλογα των αμαρτιών. Οι μετενσαρκώσεις λέγονται σαμσάρα. Για να ξεφύγει κανείς από τις μετενσαρκώσεις, πρέπει να βρει ένα δάσκαλο, ένα γκουρού. Εκεί θα βοηθηθεί, θα φωτιστεί και θα τελειοποιηθεί. Λόγω της μετενσάρκωσης, οι Ινδοί δεν αποδίδουν τιμή στο νεκρό σώμα και το καίνε. Η εισαγωγή της μετενσάρκωσης στην Ευρώπη και την Αμερική λένε ότι στόχος δεν είναι η έξοδος από τη ζωή αυτή και η είσοδος στον πράγμα, αλλά η εκπλήρωση ανεκπλήρωτων επίγειων επιθυμιών. Οι ανεκπλήρωτες επιθυμίες δεν αναφέρονται μόνο στους τομείς της πνευματικής εξέλιξης, αλλά και σε καταναλωτικά αγαθά. Σύμφωνα με τη μετενσάρκωση, οι ψυχές, όταν με το θάνατο φεύγουν από το σώμα τους, εισέρχονται στην σάρκα, μετενσάρκωση, κάποιου νεογέννητου ανθρώπου ή ζώου ή θητού. Τι λέει η Εκκλησία για τη μετενσάρκωση? Τη θεωρεί ανθρώπινο επινόημα. Πουθενά ο Χριστός δεν δίδαξε κάτι τέτοιο, αλλά το αντίθετο, σε μια διδασκαλία του είπε: «Έρχεται ώρα ώστε να μην το επαναλάβει». Μα και έτσι ακόμη, ο άνθρωπος θα είναι προσεκτικός ώστε να εξελιχθεί σε ανώτερες μετενσαρκώσεις, ώσπου να αποκτήσει η ψυχή του εμπειρίες και να γίνει ένα με τη θεότητα, ίσως μας πει κάποιος. Παραμένουν όμως πολλά αναπάντητα ερωτήματα, όπως: εντάξει ο άνθρωπος, όταν όμως ένας κακός μετενσαρκώνεται σε ένα κακό ζώο, τότε πώς θα ανεβεί σε ανώτερες μετενσαρκώσεις? Το κακό ζώο δεν θα μετενσαρκωθεί με τη σειρά του σε κάτι χειρότερο? Και ας πούμε ότι πράγματι όλα τα όντα είναι τμήματα του παντογνώστη Θεού, όπως λέει η ανατολική φιλοσοφία. Εάν λοιπόν αυτό το «ον» είναι παντογνώστης, τότε γιατί χρειαζόταν να μοιραστεί σε τόσα κομμάτια ώστε να αποκτήσουν εμπειρίες και να τις επιστρέψουν σε αυτόν? Εφόσον τα ξέρει όλα, τι χρειάζεται τις εμπειρίες? Εάν τα όντα δεν παραμένουν ξεχωριστά πρόσωπα, αλλά χάνουν τις προσωπικότητές τους, τελικά σε τι εξυπηρετεί όλη αυτή η ταλαιπωρία τόσων ενσαρκώσεων για να επιστρέψουν στο τίποτα της Νιρβάνα? Και αν το απόλυτο ένα από το οποίο υποτίθεται ότι προήλθαν όλα τα όντα είναι όντως ο ύψιστος βαθμός εξέλιξης, τότε από πού προήλθαν τα κακά όντα? Θα έπρεπε να προέλθουν από κάτι κακό. Κάτι με τόσο υψηλό βαθμό εξέλιξης δεν είναι δυνατόν να κακοποιεί. Και τα μικρόβια και τα σκουλίκια από πού προήλθαν? Γιατί δεν είναι δυνατόν να πεις ότι ένα σκουλίκι έχει καλή κακή ψυχή? Από πού μετενσαρκώθηκαν αυτά και βάσει ποιων καλών πράξεων θα προοδεύσουν? Τέλος, εφόσον το κάρμα είναι αυτό που οδηγεί κάποιον στο να μετενσαρκωθεί σε κάτι καλό ή κακό, τότε το ίδιο το κάρμα είναι ο πραγματικός φταίχτης της αδικίας στον κόσμο. Τότε το κάρμα φταίει για τα όσα παθαίνει κάποιος, αν και όχι αυτός που τον αδίκησε, μια και τόσο αδικούμενος όσο και ο αδικών είναι απλώς ηθοποιή μιας προκαθορισμένης παράστασης βάσει κάποιων ηθικών νόμων. Έτσι το κάρμα ανάγεται στον ύψιστο ρυθμισή του σύμπαντος, ανώτερο ακόμη και από το απόλυτο ένα, το οποίο είναι υποχρεωμένο να συντίθεται ή να αποσυντίθεται σε άλλα όντα βάσει του νόμου του κάρμα. Μα τότε, αν το κάρμα είναι κτηριστικά που είχε πριν πεθάνει αναγνωρίζοντας τον εαυτό του, η αναγκαιότητα της θεωρίας της μετενσάρκωσης. Ας δούμε όμως περιληπτικά μερικά από τα προβλήματα που παρουσιάζει η διδασκαλία της μετενσάρκωσης και ας ξεκινήσουμε από την αναγκαιότητα ανάπτυξης μιας τέτοιας θεωρίας
που δεν είναι άλλη από την προσπάθεια εξήγησης του κακού και την ικανοποίηση του ανθρώπου για δικαιοσύνη. Κάθε άνθρωπος στέκεται εκστατικός μπροστά στην αδικία του κόσμου μας. Η ανθρώπινη δυστυχία συμπορεύεται με τη δυστυχία της υπόλοιπης κτήσης και ο καθένας μας έχει δακρύσει μπροστά σε εικόνες δυστυχίας και σε αδικίες. Γιατί λοιπόν όλα αυτά, ποιο το βαθύτερο νόημά του? Επειδή αν υπάρχει μόνο η ζωή που βλέπουμε και ζούμε, τότε όλα είναι άδικα και μάταια. Ποιος θα αποζημιώσει τον κάθε άνθρωπο που πεθαίνει αδικημένος? Ποιος θα ανταποδώσει την αδικία αυτού που, αν και δεν αδίκησε, ζει και πεθαίνει ευτυχισμένος? Τέτοια ερωτήματα φαίνεται να παίρνει μία ρηχή απάντηση με τη διδασκαλία της μετενσάρκωσης για ανθρώπους που ποτέ δεν άκουσαν τη χριστιανική διδασκαλία για την ύπαρξη του κακού. Κατά αυτούς, όταν ο αδικημένος πεθαίνει, η επόμενη μετενσάρκωσή του διέπεται από τον νόμο του κάρμα, που ορίζει ότι σε μία επόμενη μετενσάρκωση ο αδικημένος θα ανταμυφθεί, ενώ αυτός που αδίκησε θα λάβει πίσω την αδικία που έκανε. Ο αδικημένος θα είναι ένα ανώτερο πλάσμα ή ένας ευτυχής άνθρωπος, ενώ αυτός που τον αδίκησε θα είναι ένας ζητιάνος ή ένα κακό και αιμοδιψές ζώο. Έτσι, ικανοποιείται το αίσθημα δικαιοσύνης του ανθρώπου και η δυστυχία δεν φαντάζει τόσο τρομερή. Είναι όμως λογικά όλα αυτά? Ας το ερευνήσουμε λίγο βαθύτερα. Μερικά από τα προβλήματα της μετενσάρκωσης. Σύμφωνα με αυτή τη διδασκαλία, όταν κάποιος αδικείται, αυτό είναι το κάρμα του, επειδή σε κάποια προηγούμενη ζωή ήταν ένας κακός άνθρωπος. Μα τότε δεν υπάρχει αδικία και καλός αδικείται. Πληρώνει αυτό που το άξιζε και ο ανθρώπινος πόνος δεν πρέπει να αντιμετωπίζεται με λύπη, ούτε να γίνονται προσπάθειες για τη βοήθεια του ανθρώπου αυτού. Ο ζητιάνος και ο άρρωστος δεν πρέπει να ελεείται, αλλά αντιθέτως, να κατηγορείται ως υπεύθυνος για την κατάρτιση. Δεν έχει το προφητικό χάρισμα του Ηλία. Στη μεταμόρφωση του Χριστού, ενώ είχε ήδη πεθάνει ο πρόδρομος, εμφανίστηκε ο Ηλίας ο ίδιος και όχι ως πρόδρομος. Αν είχε έρθει ο Ηλίας μέσα στο σώμα του προδρόμου, τότε πρέπει να είχε δύο σώματα, ένα στον ουρανό του Ηλία και ένα στη γη του προδρόμου. Πράγμα εντελώς παράλογο. Εάν ίσχυε η μετενσάρκωση, δεν δικαιολογείται η ενσώματη άνοδος του Ηλία στον ουράνιο κόσμο, αφού το σώμα δεν έχει καμία αξία και ούτε η εμφάνισή του στη μεταμόρφωση, αφού ως τέλειος έπρεπε να είχε χαθεί μέσα στο θείο. Επίσης ο Μωυσής πώς εμφανίστηκε ο ίδιος? Δεν είχε μετενσαρκωθεί στο διάστημα των 1250 ετών που μεσολάβησαν από το θάνατό του ως την εποχή του Χριστού? Κάποιοι άλλοι οπαδοί της μετενσάρκωσης στηρίζονται στη θεραπεία του εκγενετή τυφλού. Πριν τον θεραπεύσει ο Χριστός, τον ρώτησαν οι μαθητές του: «Ποιος αμάρτησε για να γεννηθεί τυφλός?» Αυτός ή οι γονείς του? Και συμπεραίνουν απλοϊκά οι οπαδοί της μετενσάρκωσης. Για να ρωτάνε αν αμάρτησε αυτός, υπονοούσαν στην προηγούμενη ζωή γιατί γεννήθηκε τυφλός. Αυτό το ρώτησαν οι μαθητές, όχι γιατί πίστευαν στη μετενσάρκωση, αλλά υπήρχε η γενική εντύπωση πως ό,τι κακό συμβαίνει στη ζωή των ανθρώπων οφείλεται σε αμαρτίες. Ας θυμηθούμε τον Ιώβ, που οι φίλοι του έλεγαν ότι αμάρτησε και τιμωρείται, ενώ η δυστυχία ήταν μια δοκιμασία της πίστης Θεός του προς το Θεό. Εξάλλου, αν ο Χριστός δεχόταν τη μετενσάρκωση, δεν θα θεράπευε τον τυφλό, αλλά θα τον άφηνε έτσι, για να ξεχρεώσει τώρα το χρέος των αμαρτιών της προηγούμενης ζωής του και στην επόμενη να γεννηθεί σε καλύτερη κατάσταση. Δικαίωμα των οπαδών της μετενσάρκωσης να πιστεύουν ό,τι θέλουν. Δεν επιτρέπεται όμως να παραποιούν την Αγία Γραφή για να στηρίξουν τη θεωρία τους. Η Αγία Γραφή
σε κάθε σημείο της αναιρεί τη μετενσάρκωση. Με την κοινή λογική πώς μπορούμε να δούμε την θεωρία της μετενσάρκωσης? Στη θεωρία της μετενσάρκωσης υπάρχουν πολλά λογικά κενά. Πρώτον, ποιος προσδιορίζει την ποσότητα και ποιότητα του κάρμα για να οδηγηθεί η ψυχή στην ανάλογη κατάσταση? Αυτό το κάρμα έχει στοιχεία ενός Θεού. Θεό προσωπικό στο βουδισμό δεν δέχονται. Θεοποιείται η φύση γενικά. Πίσω από αυτή την αφηρημένη ύπαρξη ή δύναμη ενοχοποιούν το άτομο για τη φτώχεια πρόδρομο. Ματθαίου 11:14. Ο προφήτης Μαλαχίας 4:3-5 γράφει για τον ερχομό του Ηλία πριν τη μέρα της παγκόσμιας κρίσης και όχι πριν τον Μεσσία όπως νόμιζαν οι Φαρισαίοι. Ο πρόδρομος κατά τον Χριστό ήλθε με το χάρισμα του Πνεύματος και τη δύναμη του προφήτου Ηλία και όχι ότι ήταν ο ίδιος ο Ηλίας. Αυτό το στηρίζουμε στα λόγια του Αγγέλου στον ναό των Ιεροσολύμων προς τον Ζαχαρία, τον πατέρα του Ιωάννου του Προδρόμου. Λουκά 1:17. Ο άγγελος εξέφρασε το σχέδιο του Θεού. Όντως ο πρόδρομος έφερε μετάνοια σε πολλούς Ιουδαίους και αποκατάσταση των σχέσεων γονέων και παιδιών. Ο Ηλίας που θα έρθει πριν τη Δευτέρα Παρουσία του Χριστού θα βοηθήσει να επιστρέψουν οι Εβραίοι της εποχής εκείνης στο σωστό δρόμο και να συμφιλειωθούν με τους προγόνους τους, πατριάρχες και προφήτες που είναι κοντά στο Θεό. Όταν τον πρόδρομο τον ρώτησαν οι απεσταλμένοι των Φαρισαίων τι είναι, ο πρόδρομος ομολόγησε ότι δεν είναι ο Χριστός. Τον ρώτησαν πάλι, ο Ηλίας είσαι? Και αποκρίθηκε όχι. Τον ξαναρώτησαν, ο προφήτης είσαι? Και αυτός πάλι το αρνήθηκε. Ιωάννου 1:19-21. Αρνήθηκε ότι είναι ο Ηλίας και όχι ότι δεν έχει το προφητικό χάρισμα του Ηλία. Στη μεταμόρφωση του Χριστού, ενώ είχε ήδη πεθάνει ο πρόδρομος, εμφανίστηκε ο Ηλίας ο ίδιος και όχι ως πρόδρομος. Αν είχε έρθει ο Ηλίας μέσα στο σώμα του προδρόμου, τότε πρέπει να είχε δύο σώματα, ένα στον ουρανό του Ηλία και ένα στη γη του προδρόμου. Πράγμα εντελώς παράλογο. Εάν ίσχυε η μετενσάρκωση, δεν δικαιολογείται η ενσώματη άνοδος του Ηλία στον ουράνιο κόσμο, αφού το σώμα δεν έχει καμία αξία και ούτε η εμφάνισή του στη μεταμόρφωση, αφού ως τέλειος έπρεπε να είχε χαθεί μέσα στο θείο. Επίσης ο Μωυσής πώς εμφανίστηκε ο ίδιος? Δεν είχε μετενσαρκωθεί στο διάστημα των 1250 ετών που μεσολάβησαν από το θάνατό του ως την εποχή του Χριστού? Κάποιοι άλλοι οπαδοί της μετενσάρκωσης στηρίζονται στη θεραπεία του εκγενετής τυφλού. Πριν τον θεραπεύσει ο Χριστός, τον ρώτησαν οι μαθητές του, ποιος αμάρτησε για να γεννηθεί τυφλός? Αυτός ή οι γονείς του? Και συμπεραίνουν απλοϊκά οι οπαδοί της μετενσάρκα που είχε πριν πεθάνει αναγνωρίζοντας τον εαυτό του η αναγκαιότητα της θεωρίας της μετενσάρκωσης. Ας δούμε όμως περιληπτικά μερικά από τα προβλήματα που παρουσιάζει η διδασκαλία της μετενσάρκωσης και ας ξεκινήσουμε από την αναγκαιότητα ανάπτυξης μιας τέτοιας θεωρίας που δεν είναι άλλη από την προσπάθεια εξήγησης του κακού και την ικανοποίηση του ανθρώπου για δικαιοσύνη. Κάθε άνθρωπος στέκεται εκστατικός μπροστά στην αδικία του κόσμου μας. Η ανθρώπινη δυστυχία συμπορεύεται με τη δυστυχία της υπόλοιπης κτήσης και ο καθένας μας έχει δακρύσει μπροστά σε εικόνες δυστυχίας και σε αδικίες. Γιατί λοιπόν όλα αυτά, ποιο το βαθύτερο νόημά του? Επειδή αν υπάρχει μόνο η ζωή που βλέπουμε και ζούμε, τότε όλα είναι άδικα και μάταια. Ποιος θα αποζημιώσει τον κάθε άνθρωπο που πεθαίνει αδικημένος? Ποιος θα ανταποδώσει την αδικία αυτού που αν και δεν αδίκησε, ζει και πεθαίνει ευτυχισμένος? Τέτοια ερωτήματα φαίνεται να παίρνει μια ρηχή απάντηση.
με τη διδασκαλία της μετενσάρκωσης για ανθρώπους που ποτέ δεν άκουσαν τη χριστιανική διδασκαλία για την ύπαρξη του κακού. Κατά αυτούς, όταν ο αδικημένος πεθαίνει, η επόμενη μετενσάρκωσή του διέπεται από τον νόμο του κάρμα, που ορίζει ότι σε μία επόμενη μετενσάρκωση ο αδικημένος θα ανταμυφθεί, ενώ αυτός που αδίκησε θα λάβει πίσω την αδικία που έκανε. Ο αδικημένος θα είναι ένα ανώτερο πλάσμα ή ένας ευτυχής άνθρωπος, ενώ αυτός που τον αδίκησε θα είναι ένας ζητιάνος ή ένα κακό και αιμοδιψές ζώο. Έτσι, ικανοποιείται το αίσθημα δικαιοσύνης του ανθρώπου και η δυστυχία δεν φαντάζει τόσο τρομερή. Είναι όμως λογικά όλα αυτά? Ας το ερευνήσουμε λίγο βαθύτερα. Μερικά από τα προβλήματα της μετενσάρκωσης. Σύμφωνα με αυτή τη διδασκαλία, όταν κάποιος αδικείται, αυτό είναι το κάρμα του, επειδή σε κάποια προηγούμενη ζωή ήταν ένας κακός άνθρωπος. Μα τότε δεν υπάρχει αδικία και καλός αδικείται. Πληρώνει αυτό που το άξιζε και ο ανθρώπινος πόνος δεν πρέπει να αντιμετωπίζεται με λύπη, ούτε να γίνονται προσπάθειες για τη βοήθεια του ανθρώπου αυτού. Ο ζητιάνος και ο άρρωστος δεν πρέπει να ελεείται, αλλά αντιθέτως να κατηγορείται ως υπεύθυνος για την κατάρνη του, επειδή μαθητές, όχι γιατί πίστευαν στη μετενσάρκωση, αλλά υπήρχε η γενική εντύπωση πως ό,τι κακό συμβαίνει στη ζωή των ανθρώπων οφείλεται σε αμαρτίες. Ας θυμηθούμε τον Ιώβ, που οι φίλοι του έλεγαν ότι αμάρτησε και τιμωρείται, ενώ η δυστυχία ήταν μια δοκιμασία της πίστης Θεός του προς το Θεό. Εξάλλου, αν ο Χριστός δεχόταν τη μετενσάρκωση, δεν θα θεράπευε τον τυφλό, αλλά θα τον άφηνε έτσι, για να ξεχρεώσει τώρα το χρέος των αμαρτιών της προηγούμενης ζωής του και στην επόμενη να γεννηθεί σε καλύτερη κατάσταση. Δικαίωμα των οπαδών της μετενσάρκωσης να πιστεύουν ό,τι θέλουν. Δεν επιτρέπεται όμως να παραποιούν την Αγία Γραφή για να στηρίξουν τη θεωρία τους. Η Αγία Γραφή σε κάθε σημείο της αναιρεί την μετενσάρκωση. Με την κοινή λογική, πώς μπορούμε να δούμε την θεωρία της μετενσάρκωσης? Στη θεωρία της μετενσάρκωσης υπάρχουν πολλά λογικά κενά. Πρώτον, ποιος προσδιορίζει την ποσότητα και ποιότητα του κάρμα για να οδηγηθεί η ψυχή στην ανάλογη κατάσταση? Αυτό το κάρμα έχει στοιχεία ενός Θεού. Θεό προσωπικό στο βουδισμό δεν δέχονται. Θεοποιείται η φύση γενικά. Πίσω από αυτή την αφηρημένη ύπαρξη ή δύναμη ενοχοποιούν το άτομο για τη φτώχεια του, τις αρρώστιες του και τα ψυχικά ή σωματικά του ελαττώματα. Αυτός ο νόμος της εκδίπλωσης του κάρμα καταπιέζει τον άνθρωπο να δεχθεί την κατάσταση της ζωής του και να μην προσπαθήσει να ξεφύγει. Δεύτερον, όλοι οι άνθρωποι στη ζωή τους έχουν προβλήματα. Επομένως, έχουν αμαρτήσει στις προηγούμενες ζωές. Κανένας όμως δεν θυμάται τα σφάλματα αυτά για να προσπαθήσει να μην τα ξανακάνει. Μα στη ζωή ο καθένας δεν περνάει πειρασμούς για να πέσει σε κάθε είδους αμαρτία, αφού σε κάθε ζωή χρειάζεται να αγωνίζομαι για το πολύπλευρο καλό, τότε γιατί να ξαναγεννιέμαι και να αρχίζω από την αρχή? Δεν υπάρχει ενδεχόμενο ένας που στην προηγούμενη ζωή του ήταν σε ένα τομέα καλός, στην τωρινή ζωή του να αμαρτήσει? Πόσοι καλοί άνθρωποι κάποια στιγμή στη ζωή τους δεν χαλάνε και γίνονται εγκληματίες? Πόσες δυσκολίες της ζωής μας δεν προέρχονται από τις τωρινές αμαρτίες μας και ο Θεός τις επιτρέπει για να μας οδηγήσει στη μετάνοια? Γιατί δεν λειτουργεί το κάρμα, γιατί να λειτουργεί το κάρμα από ζωή σε ζωή και όχι από ηλικία σε ηλικία? Στη δυσκολία κανείς αν είναι η ύψη στη δύναμη και αιτία στο σύμπαν, τότε αυτό είναι δημιουργός και πρέπει να είναι κατά ανάγκη νοήμων και δίκαιος, και όχι μια τυφλή δύναμη, ο άτυχος παίχτης όλων των δεινών. Τότε το απόλυτο ένα δεν είναι ούτε παντογνώστης,
ούτε η πρώτη αιτία και υπόκειται σε περιορισμούς ή μεταβολές λόγω του νόμου του κάρμα και δεν μπορεί να είναι έξω από το χώρο και το χρόνο και συνεπώς δεν είναι άκτιστο όπως υποτίθεται ότι είναι. Εναλλακτικές ερμηνείες των αναδρομών. Μα αν όλα αυτά είναι λάθος, πώς μπορούν να εξηγηθούν οι αναδρομές σε άλλες ζωές που γίνονται με τη βοήθεια του υπνοτισμού? Πράγματι, πολλοί πιστεύουν στην μετεσάρκωση όχι για τη φιλοσοφική της αρτιότητα, αλλά επειδή παρακολούθησαν μια τέτοια αναδρομή ή επειδή έμαθαν για κάποιον που θυμήθηκε γεγονότα από τη ζωή κάποιου άλλου χωρίς ποτέ να τα έχει ζήσει ή να τον έχει γνωρίσει. Όταν όμως υπάρχει εναλλακτική απάντηση για τη λειτουργία ενός φαινομένου, είναι λάθος να αποδεχόμαστε μία θεωρία όπως της μετενσάρκωσης που περιέχει τόσες αντιφάσεις. Ας δούμε τρεις τέτοιες εναλλακτικές εξηγήσεις. Η πρώτη είναι ότι υπάρχει κάποιος ψυχικός δεσμός μεταξύ των ανθρώπων, μια και ανήκουν στην ίδια φύση. Έτσι κάτω από κάποιες καταστάσεις όπως ο υπνοτισμός, μπορεί ένας άνθρωπος να αντλεί μνήμες από τη ζωή κάποιου άλλου και να τις θυμάται ως δικές του, χωρίς αυτό να σημαίνει κατά ανάγκη ότι είχε ζήσει ο ίδιος αυτά τα γεγονότα σε μια άλλη ζωή. Η δεύτερη είναι ότι στο σύμπαν μας υπάρχουν και άλλες διαστάσεις, οι οποίες δεν γίνονται αντιληπτές. Έτσι, πάλι κάτω από κάποιες καταστάσεις, μπορεί ένας να έχει τη δυνατότητα να δει συμβάντα και γεγονότα άλλων σημείων του χώρου και του χρόνου, πράγμα που εκλαμβάνεται ότι τα γεγονότα τα έζησε ο ίδιος. Η τέλος, η τρίτη τέλος και πιθανότερη, είναι ότι πνευματικά όντα που έχουν συμφέρον να διαδοθεί η διδασκαλία της μετενσάρκωσης υποβάλλουν στον υπνοτιζόμενο εντυπώσεις από πράγματα που συνέβησαν σε κάποιον άλλον σε άλλες εποχές για να πείσουν τους βλέποντες ότι η μετενσάρκωση υπάρχει. Τουλάχιστον κάποιοι από εμάς. Επίσης, οι δυσκολίες οριμάζουν τον άνθρωπο στην υπομονή και στην αγάπη. Τρίτον, τα μωρά που πεθαίνουν ποιο κάρμα εκπληρώνουν με τον πρόωρο θάνατό τους. Αυτά ούτε αμύθηκαν ούτε τιμωρήθηκαν για να διορθωθούν. Δεν πρόλαβαν. Πώς θα ζήσουν στην επόμενη ζωή, μεταφέρουν το κάρμα και από άλλες ζωές. Τέταρτον, έχουν όλα τα ζώα ψυχή. Σίγουρα δεν υπήρξαν όλα άνθρωποι που τιμωρήθηκαν από το κάρμα τους, γιατί τα ζώα είναι πάμπολα. Πώς θα διακρίνουμε τα ζώα που προήλθαν από ανθρώπους? Υπάρχει στο λύκο κανένα γνώρισμα που να μας φανερώνει ότι κάποτε υπήρξε άνθρωπος? Ή τι πρέπει να κάνει ο λύκος για να επανέλθει στην ανθρωπότητα? Μήπως η ζωώδη ζωή του ασυναίσθητα τον απαλλάσσει από τις ενοχές του κάρμα? Πέμπτον, οι πρώτοι άνθρωποι πώς βρέθηκαν στη γη? Τους δημιούργησε το θείο, το μπράχμα? Σήμερα αυξάνεται ραγδαία ο πληθυσμός της γης. Οι νέες ψυχές δημιουργούνται από το Θεό. Δεν μπορεί ο Θεός να δημιουργεί κάθε στιγμή τις νέες ψυχές όπως δημιούργησε και τις πρώτες? Έκτο, στις μετενσαρκώσεις κάποιοι βελτιώνονται και κάποιοι χειροτερεύουν. Αυτό οφείλεται στην ελευθερία του καθενός. Ζεις σωστά, θα αμυφθείς στην επόμενη ζωή. Ζεις αμαρτωλά, θα τιμωρηθείς. Γιατί σε μία και μόνο ζωή, να μην είναι δυνατή η σωτηρία ή η απώλεια, χρειάζεται να ταλαιπωρείται ο καθένας στα σκαμπανεβάσματα των μετενσαρκώσεων? Προφανώς, με τη μετενσάρκωση καταργείται η κόλαση, γιατί κάποτε όλοι σώζονται. Έβδομο, όταν βοηθάς ένα τυφλό να πάει σπίτι του, έναν ανάπηρο να αλλάξει τα ρούχα του, έναν φτωχό να φάει, έναν που πνίγεται να σωθεί, κατά τη μετενσάρκωση του κάνεις κακό. Γίνεται αυτό γιατί δεν τον αφήνεις να τιμωρηθεί εκπληρώνοντας το κάρμα του,
ώστε στην επόμενη ζωή να ζήσει καλύτερα. Ο φιλάνθρωπος, υπάρχει φόβος για αυτό που έκανε να συσσόρευσε αρνητικό κάρμα και να πληρώσει στην επόμενη ζωή. Μήπως αυτή την οτροπία στηρίζεται η φτώχεια και η εξαθλίωση των εκατοντάδων εκατομμυρίων Ινδών. 8. Όταν κάποιος γεννηθεί με κάποια ασθένεια ή ένα σωματικό ελάττωμα, προφανώς πληρώνει αμαρτίες από την προηγούμενη ζωή. Αυτός δεν είναι σωστό να πάει στους γιατρούς να θεραπευτεί. Πρέπει να δεχτεί το πρόβλημά του